Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση και μαζί θα παρακολουθήσουμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και θα ξεκινήσουμε την απόψινή μας ενημέρωση με την διαδικασία ανασυγκρότησης που αφορά στο νομό Εύρου. Ανακοίνωση λοιπόν του Προέδρου του Διαζώματος του κ. Σταύρου Μπαίνου ότι ολοκληρώθηκε εντός του χρονοδιαγράμματος η μελέτη της πρώτης φάσης του στρατηγικού σχεδίου για την ανασύσταση του Εύρου. Η φάση αυτή περιλαμβάνει τη στρατηγική ανάλυση του σχεδίου, κατατομής και τις προτάσεις για μελέτη, έργα υποδομής και πολιτικές για την ανασυγκρότηση του δάσους αλλά και των βασικών τομέων της κοινωνίας και της οικονομίας του νομού. Την 3η 26 Μαρτίου, το Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου Διάζωμα παρέλαβε την πρώτη φάση του στρατηγικού σχεδίου Master Plan για την ανασυγκρότηση και ανάπτυξη του Εύρου. Μετά από ένα διάστημα 3 εβδομάδων απαραίτητων για την επεξεργασία των κειμένων και τη σελιδοποίηση τη μελέτη, έχουμε τη χαρά να τη διαβιβάσουμε στον πρόεδρο τη Ειδική Επιτροπή για την κατάρτιση του Ειδικού Αναπτυξιακού Προγράμματο για τον Εύρο στην περιφέρεια Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, στη Διαχειριστική Αρχή τη Περιφέρεια, στου Δήμου τη Περιφερειακή Ενότητα Εύρου, στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκη, καθώ και να την αναρτήσουμε στην ιστοσελίδα παρακολούθησης του προγράμματος Εύρος μετά. Το επόμενο διάστημα αναμένεται η τροποποίηση του Περιφερειακού Επιχειρησιακού Προγράμματος Ανατολική Μακεδονία Θράκη 2021-2027, το οποίο θα συμπεριλάβει τη νέα ολοκληρωμένη χωρική επένδυση για τον Εύρο και εν συνεχεία θα ακολουθήσει η πρόσκληση από τη Διαχειριστική Αρχή. Αμέσως μετά την έκδοση της πρόσκλησης θα ξεκινήσει η δεύτερη φάση του στρατηγικού σχεδίου καθώς και η δεύτερη φάση της δημόσιας διαβούλευσης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους θεσμούς και τους πολίτες του Εύρου για την ποιότητα της συνεργασίας και της διαβούλευσης. Σταύρος Μπαίνος. Από την πλευρά του, ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Χριστόδουλος Τοψίδης, μιλώντας στον Maximum FM Δημήτρη Κολιό, αναφέρθηκε στο ρόλο που έχει η περιφέρεια σε αυτή τη διαδικασία, στο χρονοδιάγραμμα, αλλά και στις κινήσεις που έπονται με βασικό ορόσημο τον Σεπτέμβριο. Η Επιτροπή Ανασυγκρότησης έχει στεθεί, αν θέλετε, την κεντρική πολιτική σκηνή. Σήμερα ο Περιφερειακός συμμετέχει ως παρατηρητής, όπως είπαμε και άλλη φορά. Ήδη αυτή τη στιγμή, από τις μήνες του site Εύρος μετά, ότι οι προτάσεις κατέθηκαν μέχρι 27 του μηνός, έχει βγει ένας πρώτος πίνακας εγκριτικός, ο οποίος έχουν εγκριθεί κάποιες προτάσεις. Θα αξιολογηθούν τώρα και αυτές μέχρι 31 Μαρτίου, γιατί αυτός ήταν ο χρόνος που μπορούσε να καταθέσει προτάσεις στο σύστημα αυτό. Αμέσως μετά, η Επιτροπή αυτή, μέσα ξέρετε πολύ καλά ότι μετέχουν πάνω από 7-8 υπουργοί, υπουργοί και υπουργοί. Αυτοί ο καθένας στο τομεακό του πρόγραμμα θα δει τι μπορεί να εντάξει και τι μπορεί να χρηματοδοτήσει. Κάποια χρήματα, όπως είπαμε, θα πάρει και η περιφέρεια. Και μέχρι 30 Σεπτεμβρίου θα έχουν τελικά αποτελέσματα. Στην ημερήσια διάταξη και στον απολογισμό του Περιφερειάρχη Χριστόδουλου Τοψίδη, η μείζων αντιπολίτευση καυτηρίασε τις πατάλες, όπως είπε, που εγκρίνει ο Περιφερειάρχης για ταξίδια αναψυχής των αντιπεριφερειαρχών του και ζήτησε να εξηγήσει την αναγκαιότητα της παρουσίας τους σε διάφορες δράσεις και εκθέσεις και ποια ωφέλη αποκόμισε η περιφέρεια από τη συμμετοχή τους. Ο κ. Τοψίδης, στην δεύτερη αυτή λογοδοσία, έδωσε σαφείς απαντήσεις, λέγοντας πως από εδώ και έπειτα, μετά από κάθε ταξίδι σε κάθε τουριστική έκθεση, θα ακολουθεί και ένας απολογισμός με συγκεκριμένα στοιχεία για να μην υπάρχει μικρή υπόνοια περί ταξιδίων αναψυχής, χαρακτηρισμό βεβαίως που απέρριψε. Σε αυτή τη λογοδοσία η παράταξη του κυρίου Μέτιου δεν ήταν απόν, όπως είχε επιλέξει να κάνει την πρώτη φορά. Πήρε μέρος κανονικά και κάνοντας τις ανάλογες ερωτήσεις. Στο στόχαστρο της αντιπολίτευσης και συγκεκριμένα της νέας περιφερειακής αναγέννησης βρέθηκαν αντιπεριφερειάρχες οι οποίοι συμμετείχαν σε ταξίδια στο εξωτερικό, σε εκθέσεις τουριστικές και άλλες δράσεις, οι μέρες, τα ποσά που δαπανήθηκαν και κυρίως με ποια κριτήρια επιλέχτηκαν όσοι επιλέχτηκαν να εκπροσωπήσουν την περιφέρεια σε αυτές τις εκθέσεις. Αυτό που θέλουμε να επιστρέψουμε την προσοχή σας είναι ότι θα θέλαμε σε τακτά χρονικά διαστήματα να έρχονται εδώ οι εκπρόσωποι της διοίκησης που συμμετέχουν σε τέτοια ταξίδια και events και εκδηλώσεις να κάνουν ένα απολογισμό το τι αποκόμισε η περιφέρειά μας. Επίσης, θα θέλαμε ως αντιπολίτευση να θέσουμε στη διοίκηση να κάνουμε μια συμβουλή να δώσουμε. Ότι καλό θα είναι όταν θα πηγαίνουμε σε τέτοιες εκδηλώσεις και σε ταξίδια, καλό θα είναι να υπάρχουν μαζί με τον αιρετό εκπρόσωπο της περιφέρειας και άνθρωποι υπάλληλοι της περιφέρειας, αλλά και γνώστες του αντικειμένου. Ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, Χριστόδουλος Τοψίδης, πήρε το λόγο για να απαντήσει σε όλα, λέγοντας αρχικά πως η νέα διοίκηση θέλει να βάλει τέλος στην εσωστρέφεια και την οχελικότητα της προηγούμενης θητείας. Στόχος της νυν είναι η εξωστρέφεια και η δυναμική διεκδίκηση, κατανοώντας, όπως είπε, την κριτική με μικροπολιτικές σκοπιμότητες, τις οποίες όμως δεν σκοπεύει να ακολουθήσει ο ίδιος, καθώς έχει άλλη λογική και στρατηγική. Ο κ. Τοψίδης θέλησε να ξεκαθαρίσει ποιες είναι οι αρμοδιότητες των αντιπεριφερειαρχών και των θεματικών αντιπεριφερειαρχών, με κυρίαρχη
έχει στόχευση την αλληλοστήριξη και τη συνεκτικότητα μεταξύ τους κατόπιν συνεννόησης και αξιοποιώντας κάθε ευκαιρία και δυνατότητα προς όφελος των πολιτών της περιφέρειας, και πρόσθεσε πως όλοι θα παρίστανται όπου και όταν χρειάζεται, δουλεύοντας από κοινού με τους υπαλλήλους της περιφέρειας. Δεν κάνουμε ταξίδια αναψυχής. Δίνουμε δυναμικό παρόν παντού και όπου μπορούμε, ιεραρχώντας τις προτεραιότητες, εργαζόμενοι σκληρά για όλα όσα προγραμματίζουμε, είπε ο κύριος Τοψίδης και ανέφερε ότι μετά από κάθε έκθεση θα ξέρουν οι περιφερειακοί σύμβουλοι με κάθε λεπτομέρεια τι έγινε και τι επετεύθη, με στοιχεία και ονόματα. Θα υπάρχει δηλαδή απολογισμός, και ξεκαθάρισε πως θα πηγαίνουμε παντού χωρίς κόμματα και χρώματα. Όπου καλεστούμε θα είμαστε εκεί, με σκοπό την προβολή και την ανάδειξη της περιφέρειας. Θα μπορούσα σήμερα, απαντώντας στο ερώτημά σας της παράταξης Νέα Περιφερειακή Αναγέννηση, να ασκήσω δρυμία κριτική στα ταξίδια των ιερατών της προηγούμενης διοίκησης και τα αποτελέσματα που αυτά επέφεραν για την περιφέρειά μας. Θεωρώ όμως ότι ο χρόνος των συζητήσεων στα συλλογικά όργανα και κυρίαρχα στο Περιφερειακό Συμβούλιο θα πρέπει να αξιοποιείται κατά το βέλεστο δυνατό τρόπο. Και αυτός δεν είναι άλλος από τη συζήτηση σοβαρών διαχρονικών ζητημάτων που αποσχολούν συμπολίτες μας, αλλά και ιδεών προτάσεων για το μέλλον της περιφέρειάς μας. Καταλαβαίνω βεβαίως ότι η διάθεσή σας για κριτική με μικροπολιτικές σκοπιμότητες δεν μπορεί να εκλείψει. Αλλά δεν σκοπεύω να συμπορευτώ μαζί σας σε αυτόν τον δρόμο. Όσο για τα περί αλαζονίας που ακούστηκαν από την αντιπολίτευση, ο κύριος Τοψίδης τις απέρριψε αυτές τις κατηγορίες, επισημένοντας πως ουδέποτε ζήτησε η νέα διοίκηση περίοδο χάριτος. Ρωτήστε ό,τι θέλετε. Είμαστε εδώ για να απαντήσουμε, κατέληξε ο Περιφερειάρχης. Είπατε ότι δώστε εξετάσεις και έχουμε αλαζονία. Καμία αλαζονία. Αν είχαμε καμία αλαζονία, σήμερα θα απαντούσαμε πολύ διαφορετικά. Απαντάμε ένα στα ερωτήματά σας και κάνουμε και πολιτική τοποθέτηση. Η αλαζονία κάποιοι άλλοι την είχαν και έκρινε ο κόσμος. Επίσης, εμείς δεν ζητήσαμε περίοδο χάριτος από τους πολίτες. Ήμουν ο πρώτος που είπα ότι από την πρώτη μέρα κρίνει μας. Μέσα, αντιπολίτευση, περιφερειακή σύμβουλη και η κοινωνία. Δεν ζητήσαμε περίοδο χάριτος από την πρώτη μέρα. Το αν δεν ήρθατε στην προηγούμενη λογοδοσία ήταν δική σας θέση, καλώς την έχετε. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν κράτησε πολύ τον χρόνο. Αλλά εμείς, το ξαναλέω και πάλι, είμαστε από την πρώτη μέρα, μας κρίνει ο λαός, οι πολίτες και εσείς οι ίδιοι. Μία σειρά από θεσμικές παρεμβάσεις αλλά και πρακτικές κινήσεις έχουν γίνει ήδη από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για την προετοιμασία της αντιπυρικής περιόδου, ενώ αναμένονται και ενισχύσεις στην πολιτική προστασία μέσω ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Αυτό τονίστηκε τόσο από τον αρμόδιο Αντιπεριφερειάρχη Πολιτικής Προστασίας, τον κύριο Βενετίδη, όσο και από τον Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τον κύριο Τοψίδη, σε απάντηση ερώτησης του επικεφαλής της Λαϊκής Εισπύρωσης, Διονύση Κλάδη, για το ζήτημα αυτό. Κάθε φορά προετοιμαζόμαστε και κάθε φορά κεγόμαστε ή πνιγόμαστε. Με αυτή τη φράση, ο επικεφαλής της παράταξης Λαϊκής Εισπύρωσης Διονύσης Κλάδης θέλησε να καυτηριάσει τη σκληρή πραγματικότητα που αποτυπώνεται μετά από μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, είτε πυρκαγιάς είτε καιρικών συνθηκών. Ο κύριος Κλάδης, κατά τη διάρκεια της λογοδοσίας της Περιφερειακής Αρχής Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ρώτησε τη διοίκηση ποια συγκεκριμένα μέτρα και καθορισμένες ενέργειες έχει κάνει εν ώψη αντιπυρικής περίοδου και καλοκαιριού, ώστε να μειωθούν οι κίνδυνοι που θα οδηγήσουν σε μια ανάλογη τραγική κατάσταση με την περσινή, με τον Εύρο ακόμη και σήμερα να μετράει πληγές και με τους πυρόπληκτους να προσπαθούν να ορθοποδήσουν. Να μας πει η Περιφερειακή Αρχή τι συγκεκριμένο έχει κάνει σε σχέση με την πυρασφάλεια, τι ζητήματα υπάρχουν, τι χρειάζεται να διεκδικήσουμε και να βάλουμε πλάτη όλοι μαζί. Γιατί είναι ένα σημαντικό ζήτημα και δεν μπορούμε κάθε φορά να λέμε είμαστε προετοιμασμένοι και κάθε φορά να κεγόμαστε. Από την πλευρά της περιφέρειας απάντησε ο αρμόδιος Αντιπεριφερειάρχης Πολιτικής Προστασίας Κώστας Βενετίδης, ξεκαθαρίζοντας ότι η νυν διοίκηση δίνει μεγάλη βαρύτητα στο ζήτημα των δασικών πυρκαγιών. Γι' αυτό και προχώρησε στην ίδρυση ξεχωριστής αντιπεριφέρειας, αντιλαμβανόμενη την αναγκαιότητα συγκεκριμένου σχεδιασμού και άλλης διαχείρισης στον τομέα αυτών. Ο κύριος Βενετίδης δεν έκρυψε την αγωνία που υπάρχει σε όλους, σημειώνοντας τις διαχρονικές παθογένειες και λέγοντας πως η περιφέρεια είναι ένας μόνο κρίκος στη μεγάλη εικόνα της πολιτικής προστασίας του κράτους. Ο Αντιπεριφερειάρχης τόνισε πως από την πρώτη στιγμή της ανάληψης των καθηκόντων τους έχουν γίνει συναντήσεις με τους εμπλεκόμενους φορείς, όπως την Πυροσβεστική Υπηρεσία για το Καλύτερο, από κοινού συντονισμό τους, και έπονται κι άλλες. Πραγματικά υπάρχει μια αγωνία και στο λαό και στην κοινωνία, όπως αυτή η αγωνία υπάρχει και σε εμάς, έτσι, σε μια νέα διοίκηση 4 μηνών. Πραγματικά για αυτή την αλλαγή του κλίματος και ιδιαίτερα
Και για μας θέλω να τονίσω ότι δεν υπάρχει μόνο αντιπυρική περίοδος, μπορεί να είναι αντιπλημμυρική περίοδος, μπορεί να είναι μια περίοδος με έντονα φαινόμενα, μπορεί να είναι μια περίοδος υγειονομικής κρίσης. Γι' αυτό λοιπόν από την πρώτη στιγμή στην περιφέρεια, όπου είναι ένας κρίκος της πολιτικής προστασίας, ξέρετε πολύ καλά ότι η πολιτική προστασία μπορώ να πω ότι είμαστε όλοι μας, αλλά μπορώ να πω ότι είναι κομμάτια από όλη την κοινωνία, από το σώμα ασφαλείας, από την προσβεστική, από την, όλα τα σώματα ασφαλείας, υγειονομικές υπηρεσίες, τα ξέρετε πάρα πολύ καλά, δεν χρειάζεται να τα αναφέρω. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι το εξής. Είμαστε λοιπόν σε μια εποχή και προσπαθούμε κι εμείς να ισορροπήσουμε ανάμεσα στην νομοθεσία που δεν μπορούμε να την παραβλέψουμε, έτσι, στην αλλαγή της νομοθεσίας που υπάρχει και ακόμη περιμένουμε από την κεντρική διοίκηση να μας αναφέρει, και βέβαια στο καινούριο μοντέλο πρώτα πρόληψης και μετά καταστολής, όπου χωρίζεται σε δύο κομμάτια αυτή ακριβώς η προετοιμασία. Έτσι λοιπόν, οι παθογένειες που πραγματικά υπήρχαν, γι' αυτό και είχαμε και καταστροφές, και νομίζω ότι από τις πολλές συναντήσεις που κάναμε, και θα σας αναφέρω στη συνέχεια το τι κάναμε εμείς από ένα γενικό σχόλιο, νομίζω υπάρχουν κάποιες απαντήσεις, γιατί στην περιφέρειά μας είχαμε συνηθίσει να είχαμε πλημμυρικά φαινόμενα τα προηγούμενα χρόνια, και θα έλεγα ότι η πολιτική προστασία είχε μια εμπειρία πάνω σε αυτά. Τώρα βέβαια τα τελευταία δύο χρόνια παρουσιάστηκαν και οι μεγάλες πυρκαγιές, που μάλλον αυξήθηκαν, και οι πολλοί αυτοί δηλαδή οι οποίοι βάζουν τις φωτιές έχουν αυξηθεί. Και πραγματικά υπάρχει ένα πρόβλημα να ανακαλυφθούν το πώς γίνεται. Γιατί σε ερωτήσεις μας εκεί είναι το ζήτημα. Γιατί για να λύσεις ένα θέμα θα πρέπει πρώτα να βρεις τη ρίζα του κακού για να μπορούμε να βάλουμε μια βάση. Στόχος είναι η πρόληψη. Έχουμε εντοπίσει ελλείψεις και πιέζουμε τους αρμοδίους για την αντιμετώπιση τους, είπε ο κ. Βενετίδης, προσθέτοντας ότι η περιφέρεια υποστηρίζει και ενισχύει την πυροσβεστική υπηρεσία. Παράλληλα, επικαιροποιήθηκε ο περιφερειακός σχεδιασμός έκτακτων αναγκών, ελέγχθηκε το μητρό εργοληπτών που μπορούν να συνδράμουν σε κάθε περίπτωση και προγραμματίζονται ασκήσεις ετοιμότητας προσωπικού, υποστηρίζοντας, κλείνοντας, ότι η περιφέρεια θα κάνει αυτό που πρέπει μέχρι το σημείο που της αναλογεί για την καλύτερη θωράκιση της Ανατολικής Μακεδονίας και της Τράκης από τις φωτιές. Ο σκοπός μας είναι να προλαβαίνουμε και με έναν τρόπο, αν έχουμε πρόβλημα, να συντονίζουμε όσο δυνατόν καλύτερα το ποιος ακριβώς θα κάνει τη μια δουλειά καλύτερα σε σχέση με τις προηγούμενες φορές. Έτσι λοιπόν, όσον αφορά για τη θέση σας, κύριε Κλάδη, επιγραμματικά θα τα πω για να μην κουράσω περισσότερο, και ενδεχομένως είμαστε ανοιχτοί για οτιδήποτε άλλη ερώτηση και στους υπηρεσιακούς αλλά και σε μένα, γιατί στη συνέχεια θα δούμε και άλλους παράγοντες και εδώ είμαστε να απολογούμαστε για οτιδήποτε κάνουμε. Όσον αφορά λοιπόν για τις ελλείψεις, πραγματικά υπάρχουν ελλείψεις. Όλοι το δεχόμαστε, όλοι το λέμε και πιέζουμε να αρθούν αυτές οι ελλείψεις, και ιδιαίτερα η πυροσβεστική, η οποία είναι υπεύθυνη του Αρχηγείου του Πυροσβεστικού Σώματος, έτσι, και του Υπουργείου Κλιματικής Κρίσης. Όσον αφορά για την υποστελέχωση και τη χρηματοδότηση των δασαρχείων, η αρμοδιότητα είναι στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Και βέβαια την καταστολή, την επιχειρησιακή δράση περιπίν, έχει σίγουρα το Πυροσβεστικό Σώμα. Όσον αφορά τώρα εμείς για τις δασικές πυρκαγιές, θα αναφερθώ. Εμείς, σαν περιφέρεια, ήδη το πρώτο τετράμινο υποστηρίζουμε και ενισχύουμε την πυροσβεστική υπηρεσία. Μέσα στον ερχόμενο μήνα αναμένεται να μπει σε δοκιμαστική λειτουργία το μεγάλο έργο του σφαγείου των Φερών. Η είδηση αυτή προέκυψε μετά από απάντηση που έδωσε ο αντιδήμαρχος Φερών, ο κύριος Κολιώνης, κατά τη διάρκεια λογοδοσίας της Δημοτικής Αρχής Αλεξανδρούπολης. Το θέμα έφερε προς συζήτηση ο Δημοτικός Σύμβουλος Κώστας Δουνάκης, εκφράζοντας την αγωνία του για τις συνεχόμενες καθυστερήσεις στο έργο. Σφαγείο Φερών. Πόσα χρόνια έχουν περάσει περιμένοντας οι κτηνοτρόφοι της περιοχής τη λειτουργία του, ώστε και η τοπική κοινωνία να μπορέσει να απολαύσει ένα πολύ σημαντικό έργο με πολλά ωφέλη για την οικονομία, τα οποία θα προσδώσουν στην ανάπτυξη της περιοχής. Το θέμα αυτό ήρθε προς συζήτηση μετά από πρωτοβουλία της αντιπολίτευσης και συγκεκριμένα της παράταξης Πόλη και Πολίτες, με τον Δημοτικό Σύμβουλο Κώστα Δουνάκη να ρωτά κατά τη διάρκεια της λογοδοσίας την Δημοτική Αρχή Αλεξανδρούπολης πού βρίσκεται αυτή η υπόθεση και ποιος είναι ο σχεδιασμός της σε σχέση
σχέση με τη λειτουργία και τη βιωσιμότητα του σφαγείου. Ο κύριος Δουνάκης, αφού περιέγραψε τη διαδρομή αυτού του έργου με τις απανωτές παρατάσεις και αφού το χαρακτήρισε σαν το γιοφύρι της Άρτας, εξέφρασε την αγωνία των κτηνοτρόφων και τον προβληματισμό συνολικά των παραγωγών για το πότε θα πάρουν μπρος οι μηχανές και αν υπάρχει το ενδεχόμενο να περάσει κάποια στιγμή σε χέρια ιδιωτών, με το Δημοτικό Σύμβουλο να παροτρύνει τη Δημοτική Αρχή να μην προχωρήσει σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο, καθώς μετά θα λειτουργήσει ως μονοπόλιο με αντίθετα αποτελέσματα. Μετά από τέσσερις παρατάσεις που πήρε, φτάσαμε το 2000, θα το πω έτσι περιγραμματικά, το 2023 το Νοέμβριο, να δώσουμε ακόμη μία παράταση ως προς την λειτουργία του, αφού το έργο της εγκατάστασης του σφαγείου ολοκληρώθηκε και έμεινε η εξάμηνη προθεσμία που είναι υπόχρεος ο ανάδοχος να το λειτουργήσει για 6 μήνες. Να δώσουμε ακόμη μία παράταση και να φτάσουμε στον Ιούλιο του 2024. Ήδη είμαστε στο... τελειώνουμε τον Απρίλιο και μπαίνουμε στο Μάιο. Μας έχουν μείνει 2 μήνες ακόμη, 2,5, από την περίοδο που είχε ως δοκιμαστική λειτουργία ο ανάδοχος. Ακόμη το σφαγείο δεν έχει πάρει μπροστά. Ακόμη δεν έχει δοκιμαστεί, ούτε έχει λειτουργήσει έστω και μία ημέρα πραγματική σφαγή ζώων. Εάν πάμε να ξαναπάρουμε ακόμη μία παράταση, θα φτάσουμε στο Σεπτέμβριο του 2024 και στο τέλος θα καταδείξουμε αυτό το σφαγείο να είναι σαν τις Άρτες του Γεφύρου. Από παράταση σε παράταση φτάσαμε τα 5 χρόνια. Και θα ήθελα έτσι πολύ καλοπροαίρετα να ρωτήσω, σε ποιο στάδιο βρίσκεται αυτή τη στιγμή και ποιες είναι οι ενέργειες της Δημοτικής Αρχής ως προς τη λειτουργία του σφαγείου και με ποιο τρόπο. Τις απαντήσεις τις έδωσε στον κύριο Δουνάκη ο Αντιδήμαρχος Φερών Δημήτρης Κολιώνης, λέγοντας πως το έργο αυτό πέρασε από 40 κύματα για να φτάσει στο σημείο το οποίο βρίσκεται σήμερα. Δηλαδή, ένα βήμα πριν την εξάμηνη δοκιμαστική λειτουργία του, όπως προβλέπεται από τον κανονισμό. Ο κύριος Κολιώνης ανέφερε πως έχουν γίνει όλες οι απαραίτητες διαδικασίες, προκειμένου εντός Μαΐου να μπει η μονάδα σε δοκιμαστική λειτουργία με 2 γραμμές παραγωγής. Εγώ πρόβατα, Βοδινά και Χοιρινά. Κύριο μέλημα, όπως ξεκαθαρίστηκε, είναι να ανοίξει το σφαγείο και έπειτα να καθοριστεί η μορφή λειτουργίας του και πού αυτό θα υπάγεται. Το έργο αυτό, που είναι ζωτική σημασία, στοιχίζει 2,8 εκατομμύρια ευρώ και η βιωσιμότητά του αποτελεί μεγάλο στοίχημα. Σήμερα βρισκόμαστε στο τελικό στάδιο. Το συμβατικό αντικείμενο ουσιαστικά ολοκληρώθηκε. Η τεχνική υπηρεσία προχωρά στις τελευταίες λεπτομέρειες. Με απόφαση του Δημάρχου ορίστηκε δημοτικός υπάλληλος υπεύθυνος για τη λειτουργία του σφαγείου. Η τεχνική υπηρεσία προχωράει στη μετατροπή της παροχής ηλεκτρικού ρεύματος από εργοταξιακό σε κανονική παροχή. Έχουμε καλέσει την κτηνιατρική υπηρεσία για την έκδοση της άδειας λειτουργίας. Η κτηνιατρική υπηρεσία από τη μεριά της έμεινε απόλυτα ικανοποιημένη στην επίσκεψη και στην αυτοψία που πραγματοποίησε. Περιορίστηκε σε τυπικές παρατηρήσεις, τις οποίες οι επιβλέποντες μηχανικοί και ο ανάδοχος τακτοποιούν. Εντός του Μαΐου θα έχουμε την άδεια λειτουργίας και θα ξεκινήσει η δοκιμαστική λειτουργία. Απαντώντας, κύριε Δουνάκη, τώρα στο δεύτερο σχέδιο της ερώτησής σας, θεωρώ ότι το εξάμεινο της δοκιμαστικής λειτουργίας είναι κρίσιμο για την περαιτέρω λειτουργία του σφαγείου. Στο σφαγείο θα έχουμε 2 γραμμές. Μία για Βοδινά και μία για Εγωπρόβατα και Χοιρινά. Η μερίσια παραγωγή του είναι για τα Χοιρινά 130 κεφάλαια ανά ημέρα, για τα Βοδινά 16 κεφάλαια ανά ημέρα και για τα Εγωπρόβατα 282 κεφάλαια την ημέρα. Ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης Γιάννης Ζαμπούκης από την πλευρά του διευκρίνησε ότι αν και το εγχείρημα της λειτουργίας του σφαγείου είναι πολύ δύσκολο και χωρίς να θέλει να μείνει στα λάθη του παρελθόντος, τόνισε ότι δεν πρόκειται να δοθεί σε ιδιώτη. Έγινε από το Δήμο για τους Δημότες. Οι λύσεις που θα δοθούν για τη λειτουργία και κυρίως τη βιωσιμότητά του θα εξεταστούν το προσεχές διάστημα με πάρα πολύ προσοχή. Με στόχο να κυριαρχήσουν η εξειδίκευση, η κατάρτιση και η γνώση για να προκύψουν και οι σωστές αποφάσεις για το μεγάλο αυτό έργο. Προφανώς σας ξεκαθαρίζω ότι δεν υπάρχει καμία πρόθεση να πάει σε ιδιώτες, έτσι. Αυτό θα δουλευτεί από το Δήμο για τους Δημότες και για όλους όσους υποφελούνται από τη λειτουργία. Είναι δύσκολη η λειτουργία. Δεν είναι το προσωπικό που λέτε μόνο. Θα σας πω πιο σημαντικά πράγματα, το management. Σε τι τιμές πρέπει να αγοράσουμε, τι τιμές να πουλήσουμε, ποιος θα πρέπει να πάρει απόφαση για μια βρίδα που πρέπει να αλλάξει. Είναι μια λύση αναπτυξιακή εταιρεία. Θα είναι πάντοτε η τελευταία λύση όμως. Πρέπει να δούμε μήπως τυχόν γίνει κάποιος φορέας εκεί τοπικός στην περιοχή, τον οποίο μπορούμε να συνεργαστούμε
και να μας χρησιμοποιεί προσωπικό, ειδικές γνώσεις που χρειάζονται και όλη αυτή τη διαχείριση που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη, με την έννοια ότι είναι ένα αντικείμενο πολύ συγκεκριμένο και ένα άγνωστο και για τις τεχνικές υπηρεσίες, διότι το να ορίσω εγώ έναν υπάλληλο της τεχνικής υπηρεσίας συνδετικό κρίκο με την περιοχή και την επένδυση εκεί, είναι το εύκολο. Το δύσκολο είναι καταρτισμένος και εξειδικευμένος για να μπορεί να συμβουλεύει και να γνωμοδοτεί σωστά. Λύση επιγόντως αναζητά η Δημοτική Αρχή του Δημοτήχου για την εξέβρεση χώρου ταφής των νεκρών, καθώς τα υφιστάμενα κημητήρια δεν πέφτει ούτε καρφίτσα. Τελευταία τρανταχτή περίπτωση ήταν νεκροταφεία στο Πίθιο, όπου αναγκάζονται να βάζουν στον ίδιο τάφο 2 και 3 ανθρώπους μαζί. Σε γρίφο για δυνατούς λίτες φαίνεται ότι εξελίσσεται το θέμα της ταφής των νεκρών στο Δήμο Δημοτήχου, καθώς για δεύτερη συνεχόμενη φορά έρχεται για συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο το πρόβλημα της εξέβρεσης χώρου και συγκεκριμένα στο χωριό του Πιθίου. Δεν υπάρχει άλλος χώρος στα υφιστάμενα κημητήρια. Για μία ακόμη φορά μέσα στη συνεδρίαση εκφράστηκε η αγωνία και η μεγάλη ανησυχία των κατοίκων του χωριού για το τι θα γίνει, καθώς τα νεκροταφεία έχουν γεμίσει ασφυκτικά και αναζητείται επιγόντως λύση, διότι αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση δεν θα ξέρουν τι να κάνουν με τους ανθρώπους τους που φεύγουν από τη ζωή. Στην περίπτωση του Πιθίου υπάρχει συγκεκριμένη πρόταση επέκτασης, αλλά το κόλλημα που έχει προκύψει εδώ και πολλά χρόνια με έναν ιδιώτη δεν επιτρέπει στο να προσπεραστούν τα όποια προβλήματα σε σχέση με το χωράφι και την τιμή της ανταλλαγής του. Αντιμετωπίζουμε ένα σοβαρό πρόβλημα με τα νεκροταφεία του χωριού μου. Εδώ και πολλά χρόνια έχουν γεμίσει και βάζουν μέχρι 3 άτομα μέσα στο ίδιο μνήμα. Υπάρχει ένας χώρος το οποίο έχει δοθεί από παλαιότερα συμβούλια επί Θεοχαρίδη Θεοχάρη που ήταν πρόεδρος και έχει διαμορφωθεί από κάποιες μπονδόλες που μας είχε στείλει τότε στρατηγός και ξεκίνησε μια διαδικασία αλλά δεν έχει ολοκληρωθεί. Γιατί το χωράφι αυτό που έχει ο Δήμος, που είναι εκτίμα του Δήμου, δόθηκε το 2003 από αναδεσμό του Πιθίου που είχε γίνει. Δεν μπορούσε να το δώσει κατευθείαν στον ιδιώτη η Διεύθυνση Γεωργίας και το έδωσε το Δήμο για να γίνει η ανταλλαγή. Από εκεί και πέρα όμως κάναμε πολλές ενέργειες, αλλά δυστυχώς δεν έγινε τίποτα. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ να πούμε να ξεκινήσει μια διαδικασία να μπορέσει να γίνει αυτή η ανταλλαγή για να μπορέσουμε κι εμείς να το φτιάξουμε κατά κάποιο τρόπο, να γίνει μια διαμόρφωση και να συνεχίσουμε να κάνουμε μια περίφραξη και λοιπά να πούμε. Καταλάβατε. Όμορφο. Λοιπόν, θα παρακαλούσα αν είναι δυνατόν να γίνει αυτή η ανταλλαγή. Ο Δήμαρχος Δημοτήχου Ρομίλος Χατζηγιάννογλου αναγνώρισε και παραδέχτηκε το τεράστιο ζήτημα που αντιμετωπίζει ο Δήμος με την έλλειψη χώρου για την ταφή των νεκρών. Ενώ αναφερόμενος στο Πίθιο υποστήριξε πως το πρόβλημα που υπάρχει με τον ιδιώτη δεν αφήνει περιθώρια να προχωρήσει αυτή η υπόθεση γρηγορότερα. Τα νεκροταφεία. Το 2019 που αναλάβαμε, ο κύριος Σαρίδης, προς τιμήν του, από τα πρώτα πράγματα που ετήθηκε από το Δήμο ήταν τα νεκροταφεία και η επέκτασή τους. Όμως διαπιστώθηκε ότι σε αυτήν την ανταλλαγή υπήρχε πρόβλημα στην αξία των αγροτεμαχίων. Ενημερώθηκε ο κύριος Σαρίδης από τότε. Παρόλα αυτά και ο ίδιος προσπάθησε εδώ με τις υπηρεσίες του Δήμου να το προσπεράσει και εμείς. Βλέποντας ότι δεν γινόταν να προσπεράσουμε αυτή τη διαφορά στην τιμή των αγροτεμαχίων και φυσικά ο ιδιοκτήτης του αγροτεμαχίου δίπλα στα νεκροταφεία που είναι ξερικό, θα έπρεπε να πληρώσει για τη διαφορά της αξίας, διότι θα έπαιρνε ένα χωράφι κάτω στον κάμπο. Προσφερθήκαμε για να λύσουμε το θέμα, να μην προχωρήσουμε σε ανταλλαγή, αλλά να αγοράσουμε απευθείας το ξερικό αγροτεμάχιο δίπλα στα νεκροταφεία. Εκεί ο ιδιοκτήτης το αρνήθηκε. Επέμενε να κάνουμε ανταλλαγή. Είναι το σημείο το οποίο κολλάει αυτή η υπόθεση. Ή ο ιδιοκτήτης θα πρέπει να συμφωνήσει να δώσει τη διαφορά της αξίας του αγροτεμαχίου που θα πάρει κάτω στον κάμπο ή να μας πουλήσει απευθείας το αγροτεμάχιο με όποια τιμή φυσικά συμφωνήσουμε. Και έτσι θα λυθεί το θέμα των νεκροταφείων του Πιθίου.
Από την πλευρά του επικεφαλής της παράταξης επί του έργου Χρήστος Τοκαμάνης ανέφερε πως μπορεί να βρεθεί λύση και δεν είναι άλλη από το να απευθυνθεί ο Δήμος με σχετικό αίτημα στο Σύλλογο Ορκωτών Λογιστών, ώστε να οριστεί η αρμόδια επιτροπή, η οποία και θα αποφανθεί για ποιο λόγο ζητάει περισσότερα χρήματα ο ιδιώτης για να δώσει το χωράφι του στο Δήμο και έτσι να προκύψει κατάλληλη πρόταση και για τις δύο πλευρές. Υπάρχει νόμιμος τρόπος σε αυτήν την περίπτωση, επειδή το οικόπεδο θεωρείται μοναδικό, δηλαδή δεν μπορούν τα νεκροταφεία να πάνε πιο πέρα και όπως είναι φυσικό ζητάει περισσότερα χρήματα. Σε αυτήν την περίπτωση νόμιμα ο Δήμος μπορεί να κάνει αίτημα στο Σύλλογο Ορκωτών Λογιστών στην Αθήνα, οι οποίοι θα διορίσουν επιτροπή που θα έρθει και θα πει για ποιους λόγους ζητάει περισσότερα χρήματα για να μπορέσει να γίνει. Λιγότερο από μία ώρα διήρκησε η ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας που πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου Ορεστιάδας. Έφερε όμως σημαντικές ειδήσεις που προέκυψαν από τις ερωτήσεις των Δημοτικών Συμβούλων. Οι ερωτήσεις του κ. Καζαλτζή είχαν σαν αποτέλεσμα τις αποκαλυπτικές απαντήσεις του Δημάρχου, του κ. Διαμαντή Παπαδόπουλου, στα θέματα που έθεσε, με κυριότερο αυτό που αφορά στο μείζον ζήτημα της έλλειψης ενός γυροκομείου στην περιοχή του Βορείου Έβρου. Η αντιπολίτευση ρώτησε και η συμπολίτευση απάντησε και μάλιστα οι απαντήσεις που έδωσε επεφύλασαν και ευχάριστες ειδήσεις. Σε αυτήν τη λογοδοσία που έγινε στο Δήμο Ρεστιάδας από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής προέκυψαν εξελίξεις σε ένα θέμα το οποίο απασχολεί έντονα και είναι πάγιο αίτημα. Εξελίξεις που έγιναν γνωστές μετά από ερώτηση του επικεφαλής της παράταξης Δημοτική Επαναφορά Χρήστου Καζαλτζή, ο οποίος επανέφερε το ζήτημα της λειτουργίας ενός γυροκομείου στο Βόρειο Έβρο, μια αναγκαία δομή για ένα πληθυσμό που συνεχώς γερνάει, με πολλούς ανθρώπους της τρίτης ηλικίας να είναι μόνοι, χωρίς να έχουν κάποιο συγγενή για να τους βοηθούν. Οι μοναδικές δομές που υπάρχουν είναι στην Αλεξανδρούπολη, της Ιεράς Μητρόπολης, το Ιωακίμιο και ο Άγιος Κυπριανός, οι οποίες δεν επαρκούν για να καλύψουν τις ανάγκες ολόκληρου του νομού. Ο κ. Καζαλτζής αναρωτήθηκε εάν ο Δήμαρχος σε όλες αυτές τις συναντήσεις που έχει πραγματοποιήσει από την ανάληψη των καθηκόντων του με υπουργούς και κυβερνητικά στελέχη, τους έχει θέσει και αυτό το μείζον ζήτημα, με τον κ. Παπαδόπουλο να δίνει απάντηση ξαφνιάζοντας θετικά το σώμα και υπενθυμίζοντας πρώτα πως η Μητρόπολη Δημοτικού Ρεστιάδας και Σουφλίου ενδιαφέρεται εδώ και χρόνια για την κατασκευή ενός οίκου ευγυρίας, η οποία ως γνωστόν διαθέτει κτίριο, το πρώην οικοτροφείο στα Δίκαια, το οποίο προορίζεται για να λειτουργήσει για αυτό το σκοπό και με αυτήν τη μορφή. Όμως, όπως είπε ο Δήμαρχος, η Μητρόπολη δεν έχει τεχνική υπηρεσία. Γι' αυτό και όλο τον σχεδιασμό θα τον αναλάβει ο Δήμος, ώστε οι διαδικασίες που ήδη έχουν ξεκινήσει να προχωρήσουν πιο γρήγορα. Ο κ. Παπαδόπουλος διευκρίνησε πως υπάρχει πρόβλημα πολεοδομικό. Όμως, μετά από συνάντηση που είχε με την αρμόδια υπηρεσία για αυτό το θέμα, βρέθηκε λύση και μιλώντας με τους συνεργάτες της Μητρόπολης, είναι δυνατόν να δρομολογηθεί τροποποίηση της οικοδομής σε γυροκομείο, μια λύση εφικτή που θα εξασφαλίσει και την υλοποίηση του έργου. Ο Δήμαρχος τελειώνοντας τόνισε πως τώρα αναμένεται από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης η έβρεση των χρηματοδοτικών εργαλείων από το ανάλογο πρόγραμμα, ώστε και να το εντάξει. Ερώτησή μου. Άλλη μια προεκλογική εξαγγελία. Κινήθηκε κανείς προς την κατεύθυνση της δημιουργίας του ή απλά εντασσόταν στο πλαίσιο αντιγραφής του δικού μας προγράμματος. Είχαμε πρόγραμμα, κάναμε επαφές πριν τις δημοτικές εκλογές με φορείς, είδαμε από πού μπορεί να χρηματοδοτηθεί, πώς μπορεί να γίνει και από εκεί και πέρα. Τι μπορεί να κάνει ο Δήμος αν πραγματικά θέλει να υλοποιήσει το συγκεκριμένο έργο. Υπάρχουν και οι υπουργοί που βλέπω βγαίνουν φωτογραφίες και έχετε σχέσεις μαζί τους. Οπότε όλοι μαζί, ο καθένας του μετερίζει του, πρέπει να προσπαθούν προς αυτή την κατεύθυνση. Έχει γίνει κάτι ως τώρα. Υπάρχει η πρόθεση να γίνει. Το ενδιαφέρον είναι ότι βρέθηκε μία λύση. Βρέθηκε μία λύση. Μίλησα δηλαδή και με την τεχνική μας και με την πολεοδομία του Δήμου μας. Έχω μιλήσει με τους συνεργάτες μηχανικούς της Μητρόπολης. Βρέθηκε ακριβώς η λύση που θα εφαρμοστεί, ώστε να τακτοποιηθεί το οικόπεδο και το ιδιοκτησιακό του καθεστώς, που είχε ένα θέμα. Και επομένως μπορεί λοιπόν να γίνει η οικοδόμηση και η τροποποίηση, μάλλον, όχι η οικοδόμηση, γιατί είναι η τροποποίηση της οικοδομής αυτής σε γυροκομείο. Βέβαια δεν είναι, εξαρτάται μόνο από εμάς, έτσι. Εξαρτάται και από τη χρηματοδότηση. Η χρηματοδότηση μπορεί να προέλθει από την περιφέρεια. Η προστασία των νέων από τις εξαρτήσεις ήταν το θέμα της ενημερωτικής εκδήλωσης που διοργάνωσε στην Αλεξανδρούπολη η τοπική υποδιέθεση ασφαλείας και το τμήμα δίωξης ναρκωτικών σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Αντιναρκωτικής Δράσης. Ο πρόεδρος του Ινστιτούτου, ο κ. Δραχοβίτσας, μαζί με εξειδικευμένους συνεργάτες και εκπαιδευτικούς των Διευθύνσεων Εκπαίδευσης του Έβρου, ανέλησαν το θέμα της προστασίας των νέων από τις εξαρτήσεις στη διάρκεια αυτής της εκδήλωσης που έγινε στο Πνευματικό Κέντρο της Ιεράς Μητρόπολης.
Οι εποχές αλλάζουν με καταιγιστικούς ρυθμούς και μαζί με αυτές δυστυχώς αλλάζουν και οι μορφές εξάρτησης και δί των ναρκωτικών. Εάν κάποιος πίστευε ότι παρακολουθώντας τη συγκεκριμένη ενημερωτική εκδήλωση που διοργάνωσε η Υποδιεύθυνση Ασφαλείας Αλεξανδρούπολης, το Τμήμα Δίωξης μαζί με το Ινστιτούτο Αντιναρκωτικής Δράσης, ότι θα άκουγε μια από τα ίδια, πλανάτε πλάνη νυκτρά. Σε αυτή την εκδήλωση ακούστηκαν, υπόθηκαν και κυρίως παρουσιάστηκαν σκληρές αλήθειες από τους ειδικούς, δεδομένα και στοιχεία που ξεπερνούν όλα όσα γνωρίζαμε για τα παραδοσιακά ναρκωτικά, έτσι δηλαδή όπως τα ξέραμε πριν από 10 με 15 χρόνια. Δεδομένα και στοιχεία που προβληματίζουν και κυρίως σοκάρουν για τη μετάλλαξη, εξέλιξη των μορφών εξάρτησης και πώς αυτές οι ουσίες μπορούν να μπουν στα σπίτια των νέων ανθρώπων. Τα ναρκωτικά είναι μάστιγα, είναι εδώ και η ενημέρωση όλων μας είναι επιβεβλημένη με ένα και μοναδικό σκοπό, την προστασία των παιδιών και των νέων ανθρώπων. Απαιτούνται σωστοί χειρισμοί, με μάτια ορθά ανοιχτά, τόσο της οικογένειας όσο και του σχολείου, σε πλήρη επαγρύπνηση πριν να είναι αργά, καθώς τα στατιστικά στοιχεία αποδεικνύουν πως το οικογενειακό περιβάλλον καταλαβαίνει ότι το παιδί του έχει πέσει στα δίχτυα της εξάρτησης μετά από 2 χρόνια κατά μέσο όρο. Τα περιστατικά είναι καθημερινά και το φαινόμενο παίρνει ανησυχητικές διαστάσεις. Η αστυνομία ασχολείται με τα ναρκωτικά. Είναι ένα από τα σοβαρότερα αντικείμενα τα οποία έχει. Τα ναρκωτικά είναι μια μεγάλη μάστιγα. Σε όλες τις διευθύνσεις υπάρχουν μήματα ναρκωτικών, αλλά και στις μικρότερες υπηρεσίες. Έχουν εντολή οι αστυνομικοί να ασχολούνται με τα ναρκωτικά. Ειδικά τη σημερινή εποχή, όπου πολλοί νέοι, ανήλικοι, ασχολούνται με τα ναρκωτικά. Θα σας θυμίσω μία πρόσφατη περίπτωση εδώ στην περιοχή της Αλεξανδρούπολης. Μέσα σε σχολείο συνελήφθησαν ανήλικοι σε μικρό ποσότητες να έχουν ναρκωτικών έτοιμες μπρος πώληση με ζυγαριές ακριβίας και με τιμές επάνω. Ως εκ τούτου λοιπόν είμαστε υποχρεωμένοι να ασχοληθούμε και να ασχοληθούμε έντονα. Και είναι τα σύγχρονα ναρκωτικά που θεώρησα σκόπιμο ουσιαστικά να μπω στη διαδικασία να φτιάξω αυτό το Ινστιτούτο που απαρτίζεται από ανθρώπους οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι. Έχει όλων των ειδών τους επιστήμονες που είναι καθαρά εθελοντές. Μπήκαμε σε μια διαδικασία πριν από 2 χρόνια και είδαμε τα ναρκωτικά από άλλη σκοπιά. Στοχεύοντας, επειδή βλέπουμε ότι οι σύγχρονες πολιτείες ασχολούνται με τα ναρκωτικά όταν γίνουν θέμα στις οικογένειες, και όταν γίνουν θέμα στις οικογένειες περνάνε 1-2 χρόνια και από εκεί και πέρα είναι δύσκολα να γιατρευτούν. Γι' αυτό εμείς, όλος ο στόχος μας κυρίως είναι τα υγιή παιδιά. Να μην μας φύγουν τα υγιή παιδιά. Είναι οι νέοι μας και νέοι περίπου από 10 μέχρι 15 χρονών. Εκεί στοχεύουμε με τη δράση μας. Νέες ονομασίες, νέες ψυχοδραστικές ουσίες, πέρα από τις γνωστές, κάναβι, κοκαίνη, ηρωίνη, έκσταση, μεθεφεταμίνη, η χημεία προχώρησε σε τέτοιο βαθμό, παράγοντας σκόνη σε διάφορες μορφές, ώστε να μην αναγνωρίζονται αυτές οι μορφές, να μην εντοπίζονται εύκολα, σε χαμηλότερο κόστος, με ευκολότερη διακίνηση, να μοιάζουν με τα παραδοσιακά ναρκωτικά, να έχουν παρεμφερή δράση σε μεγαλύτερες ποσότητες και να είναι με έναν τρόπο και νόμιμες. Στην πλειοψηφία τους οι ουσίες αυτές είναι σε μορφή σκόνης. Διάφορες σκόνες, διάφορες χρώματα, συνήθως άσπρες, αλλά μπορούν να είναι και σε άλλα χρώματα, διάφορες υφές. Οι φωτογραφίες που βλέπετε είναι πραγματικές. Μοιάζουν λοιπόν είτε με αλεύρι, είτε με κρυσταλάκια σε μορφή βελόνας, ή με χοντρό αλάτι, ή με ζάχαρη. Και από αυτή τη μορφή, από τη σκόνη δηλαδή, προέρχονται και όλες οι υπόλοιπες. Τι εννοώ? Μπορούν να διαλυθούν σε κάποιο διαλύτη, συνήθως νερό, και να δώσουν διαλύματα, τα οποία με τη σειρά τους εμποτίζουν διάφορα υποστρώματα. Και αυτό για λόγους διακίνησης. Η αριστερή φωτογραφία είναι από τη Λιθουανική αστυνομία. Είναι κάλτσες εμποτισμένες σε ένα διάλειμμα τέτοιας ουσίας. Η μεσαία φωτογραφία είναι υγρό πλήρωσης ηλεκτρονικών τσιγάρων. Και η δεξιά είναι οι ουσίες αυτές σε σταγονομετρικό φυαλίδιο για απευθείας λήψη από το στόμα. Τα υγρά αυτά πολλές φορές μπορούν να γίνουν σπρέι, να ψεκαστούν δηλαδή σε υποστρώματα που συνήθως είναι φυτικό υλικό. Το φυτικό αυτό υλικό στη συνέχεια, αφού ξεραθεί, καπνίζεται. Και αυτό βεβαίως γίνεται και σε μεγαλύτερη κλίμακα. Η φωτογραφία που βλέπετε δεξιά είναι ένα παράνομο εργαστήριο, το οποίο πιάστηκε από την ελβετική αστυνομία και βλέπετε το μέγεθος και του μίξερ που γινόταν το μείγμα του υγρού, του νερού με την ουσία,
αλλά και του αεροσυμπιωστή, ο οποίος ψέκασε το φυτικό υλικό. Μιλάμε για βιομηχανική κλίμακα. Μπορούν επίσης οι ουσίες αυτές να διαμορφωθούν σε χάπια ή μπορούν να αποτελούν φυτικό υλικό είτε από μόνες τους, είτε ψεκασμένες, όπως είπαμε, με κάποιο υγρό. Στην κατάμεστη αίθουσα, όλοι όσοι παρευρέθηκαν επικρότησαν αυτή την πρωτοβουλία, καθώς αποδείχθηκε πόσο σημαντικό είναι η σωστή ενημέρωση από τους ανθρώπους που ξέρουν τι θα πούν και πώς θα το πούν, ώστε το μέγεθος του προβλήματος να γίνει κατανοητό και να αναπτυχθούν οι αντίστοιχες δράσεις και τα ανάλογα μέτρα. Ο κίνδυνος για τα παιδιά είναι ακόμη μεγαλύτερος. Η λέξη κλειδί για τις ουσίες αυτές στη συσκευασία τους είναι η λέξη παραπλάνηση. Δεν δηλώνονται ποτέ για αυτό που είναι, ειδικά αυτές που πολλούνται σε φυσικά καταστήματα. Δηλώνονται σαν αρωματικά, σαν ποτ πουρί, σαν άλλα τα μπάνιου, λιπάσματα. Πολλές λένε ότι δεν είναι για ανθρώπινη κατανάλωση, ενώ μόνο γι' αυτό είναι. Νοθεύουν άλλες ουσίες και μπαίνουν σε διάφορα πλαστά φάρμακα, δισκεία. Τα παιδιά καταφεύγουν στα ναρκωτικά ζώντας έτσι σε ένα κόσμο ψεύτικο, ακολουθώντας η κατάρρευση τόσο η σωματική όσο και η ψυχική. Ασφαλώς η οικογένεια έχει χρέος να προλάβει το κακό και να αποτρέψει το παιδί να ακολουθήσει την επικίνδυνη αυτή πορεία, εξασφαλίζοντας τις πιο ευνοϊκές συνθήκες που θα βοηθήσουν το παιδί να αποφύγει τη χρήση ναρκωτικών ουσιών. Η πολιτεία οφείλει από την άλλη πλευρά να καταβάλει το μέγιστο των προσπαθειών της και να καταπολεμήσει τη μάστιγα των ναρκωτικών, εφαρμόζοντας με τη μεγαλύτερη αυστηρότητα την υπάρχουσα νομοθεσία. Αλλά πρωτίστως η πολιτεία πρέπει να καταπολεμήσει τα αίτια και κυρίως τα αίτια που οδηγούν τους νέους στη χρήση των ναρκωτικών. Άρα λοιπόν, οι εξαρτήσεις δεν είναι ένα παροχημένο ζήτημα που να το συζητήσουμε έτσι για να βγούμε από την υποχρέωση και να φανεί ότι ασχολούμεθα με το ζήτημα. Είναι κάτι που φουντώνει μπροστά μας και είτε θα είναι εξάρτηση από τα πιο απλά, από τα κινητά που έχουμε στην τσέπη μας ή από οτιδήποτε άλλο, ουσίες και τα λοιπά. Ό,τι και να είναι, είναι ένα θέμα σημαντικό που θα βυθίσει τον πληθυσμό μας σε μια κατάθλιψη και σε μια απογοήτευση αν δεν το χειριστούμε σωστά, δημοκρατικά, λογικά, πνευματικά, μέσα στα όρια της κοινωνίας της ευνομούμενης, στην οποία ο κάθε άνθρωπος έχει τα ίδια δικαιώματα με τον εαυτό του. Επιδιώκοντας την αντιμετώπιση της μάστιγας των ναρκωτικών, ήμουν και είμαι συμπαραστάτης της αξιέπινης προσπάθειας και καταθέτω απλόχερα την εμπειρία μου και βρίσκομαι στη διάθεσή σας, προκειμένου το όραμα για μια κοινωνία χωρίς εξαρτήσεις και με νέους που ονειρεύονται και οραματίζονται το μέλλον τους να υλοποιηθεί. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένα δάσος το πρώτο ΕΠΑΛ και το πρώτο ΕΚ Αλεξανδρούπολης και οι μαθητές του τομέα υγείας πρόνοιας, του τομέα εφαρμοσμένων τεχνών, μας προσκάλεσαν στην παρουσίαση της δράσης τους που ήταν ομολογουμένως πολύ εντυπωσιακή. Ήταν μια παρουσίαση μαθητικών έργων που δημιουργήθηκαν συνεργατικά από μαθητές διαφορετικών βαθμίδων με αφορμή την τεράστια οικολογική καταστροφή που συντελέστηκε στον Εύρο το περασμένο καλοκαίρι από τις δασικές πυρκαγιές. Είναι από εκείνες τις δράσεις που σε γεμίζουν χαρά και αισιοδοξία. Είναι από εκείνες τις δράσεις που πραγματικά σε κάνουν να πιστεύεις και να ονειρεύεσαι ένα καλύτερο και πιο ελπιδοφόρο αύριο για το μέλλον των παιδιών. Φαντασία, μεράκι, χρώματα και πολλή δημιουργικότητα. Με συνεργασία και σύμπραξη, οι μαθητές του πρώτου ΕΠΑΛ και του πρώτου Εργαστηριακού Κέντρου Αλεξανδρούπολης προχώρησαν σε δραστηριότητες με έμπνευση, στέλνοντας παράλληλα και τα δικά τους μηνύματα, τα οποία και θέλησαν να τα επικοινωνήσουν με όλους εμάς. Μαθητές δεν θα μπορούσαν να μείνουν αμέτωχοι μπροστά σε όλη αυτή την οικολογική καταστροφή του περασμένου καλοκαιριού που έπληξε τον Εύρο. Η πυρκαγιά που άφησε πίσω τη τάχτη και από καΐδια αποτέλεσε την αφορμή ώστε τα παιδιά να μιλήσουν για τις σκέψεις και τα συναισθήματά τους μέσα από τις ζωγραφιές, τις φωτογραφίες αλλά και τις διάφορες κατασκευές τους. Να πούν όχι ένα παραμύθι αλλά την πραγματική ιστορία με την προσδοκία του αίσιου τέλους. Άλλωστε η τέχνη αλλάζει τη ζωή, ευαισθητοποιεί και ενημερώνει. Εδώ πέρα βρισκόμαστε για να αναδείξουμε τις εργασίες μας και τις δράσεις που κάναμε. Τη δράση με όνομα «Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα δάσος», που στόχος της είναι να ευαισθητοποιήσει τα άτομα και να τους γνωστοποιήσει, άτομα όλων των ηλικιών, μέσω της τέχνης κυρίως, για τις πυρκαγιές από τις οποίες επλήθη η περιοχή μας το καλοκαίρι που μας πέρασε. Άρα η κυρίαρχη έμπνευση είναι τα καμένα του Εύρω, από ό,τι καταλαβαίνω. Δυστυχώς, ναι. Τώρα, εδώ πώς καταρχήν φτάσατε να παρουσιάσετε αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια και αυτή την πολύ ωραία δουλειά που έχετε κάνει. Θέλω να πω πότε ξεκινήσατε, πώς πραγματικά συγκεντρώσατε το υλικό.
έγιναν πάρα πολλές μικρές δράσεις στο πλαίσιο αυτής της μεγαλύτερης δράσης, όπως παράδειγμα το τομέας γάμα φαρμακείου έχει φτιάξει βασικά χειροποίητες κρέμες, καλαμίνες και κυραλιφές, που είναι φυτικές, επουλωτικές για τα εγκάβματα. Ο τομέας γάμα γραφικών έχει κάνει μια επίσκεψη στα καμένα της Μάκρης εκεί πέρα, σε ένα χώρο που επιλήχθη αρκετά, και τραβήξαμε φωτογραφίες για να αποτυπώσουμε το βάρος της κατάστασης. Ο τομέας β' εφαρμοσμένων έχει φτιάξει storyboard, που είναι κάτι σαν μικρά κόμικ, με θέμα τις πυρκαγιές και το πώς επηρεάζουν τον άνθρωπο, τη φύση, σε όλους τους τομείς. Από ό,τι καταλαβαίνω, πολλές δράσεις, πολλές κινήσεις, ναι, και ενέργειες. Ναι, επίσης ο τομέας γάμα γραφικών έφτιαξε τις ετικέτες και τις αφίσες και τα φυλάδια για το θέμα της δράσης βασικά. Από όλα όσα έχετε κάνει και σήμερα τα παρουσιάζετε, ποιο εσύ ξεχωρίζεις? Εσύ, την προσωπική σου θέλω άποψη. Α, δύσκολο. Ναι, δεν ξέρω, πιο πολύ μ' άρεσε... Αλήθεια θέλω. Όλα έχουν πολύ φαντασία και πολύ αγάπη. Αυτό εξυπακούεται. Εσύ όμως ξεχωρίζεις. Εγώ πιο πολύ πιστεύω ξεχωρίζω τη φωτογράφηση που κάναμε στα καμένα εκεί πέρα της Μάκρης. Δίνοντας τον τίτλο στη δράση τους «Μία φορά και ένα καιρό ήταν ένα δάσος», οι μαθητές παρουσίασαν στη Δημοτική Βιβλιοθήκη όλα όσα το προηγούμενο διάστημα μαζί με την πολύτιμη βοήθεια των εκπαιδευτικών τους έφτιαξαν και με υπερηφάνεια γνωστοποίησαν τα έργα τους στο ευρύ κοινό. Η δουλειά τους φανερώνει το ταλέντο τους, αλλά και το πώς τα ίδια αντιλαμβάνονται και βλέπουν όλα όσα συμβαίνουν γύρω τους, χωρίς να λείπει η πίστη στις δυνάμεις του ανθρώπου και τι μπορεί να αναγεννηθεί μέσα από το μαύρο τοπίο, όχι μόνο του δάσους αλλά και τη ζωή. Είμαστε από το Γάμα Φαρμακείο και θέλουμε να σας παρουσιάσουμε τις κρέμες που φτιάξαμε στο Γάμα Φαρμακείο. Είναι μία κεραλιφή και μία κρέμα καλαμίνης. Θες να μας πεις λίγο, να μας εξηγήσεις πώς ακριβώς τη φτιάξατε? Όχι όλη τη διαδικασία, αλλά τα κυρίαρχα υλικά με ποια είναι? Ελαιόλαδο, αμυγδαλέλαιο, κερί βάλαμε στην κεραλιφή και βοηθάει περισσότερο στα εγκάβματα. Σας πήρε πολύ καιρό να το κάνετε αυτό? Όχι, ήταν 2 ώρες. Εγκάβματα, να υποθέσω ότι έχει σχέση και με το μήνυμα που λέγαμε πριν από λίγο, από τα καμένα του Εύρου, πώς μπορούμε κατ' επέκταση να βοηθήσουμε τον κόσμο τον οποίο έχει πληγεί, αλλά σωματικά. Ναι, σωματική. Θέλω να μου πεις η συνεργασία μεταξύ σας πώς ήταν, ενώ των συμμαθητών. Ήταν πολύ ζεστή η συνεργασία μας. Με χαμόγελα, γελούσα. Την αληφή την έχεις δοκιμάσει εσύ ή όχι? Εγώ προσωπικά όχι. Εσύ την έχεις δοκιμάσει την αλήθεια, αφού κάνεις συμπαράσταση στη φίλη σου, σας ερωτήσω. Όχι. Δεν την κάναμε, ναι. Σ' άρεσε όμως όλη αυτή η προσπάθεια που κάνατε? Ναι. Ήταν ωραία? Ναι. Στις ευνοϊκές διατάξεις της εισαγωγής στα ΕΕ, μαθητές της Θεσσαλίας και του Εύρου, που υπέστησαν ζημιές από τις φυσικές καταστροφές, στις φετινές πανελλήνιες, αναφέρθηκε ότι θα έχουν η Υφυπουργός Παιδείας, η κυρία Ζέτα Μακρύ, απαντώντας σε ερώτηση του βουλευτή Εύρου, του κυρίου Πάρη Παπαδάκη, από την Ελληνική Λύση. Η ερώτηση του βουλευτή της Ελληνικής Λύσης από τον Εύρο, του κυρίου Πάρη Παπαδάκη, φαίνεται πως έφερε αποτελέσματα για το ειδικό ποσοστό της εισαγωγής των μαθητών του Εύρου στα ΕΕ. Στις ευνοϊκές διατάξεις της εισαγωγής στα ΕΕ, μαθητές της Θεσσαλίας και του Εύρου, που υπέστησαν ζημιές από τις φυσικές καταστροφές στις Πανελλήνιες του 2024, αναφέρθηκε η Υφυπουργός Παιδείας, η κυρία Ζέτα Μακρύ. Η εισαγωγή των μαθητών αυτών στα πανεπιστήμια θα πραγματοποιηθεί καθ' υπέρβαση του αριθμού εισακτών και σε ποσοστό μέχρι 2%. Η κυρία Μακρύ μίλησε γι' αυτό στη Βουλή, απαντώντας σε σχετικές ερωτήσεις των βουλευτών Κωνσταντίνου Μεταξά του ΚΚΕ για τη Θεσσαλία και Πάρη Παπαδάκη της Ελληνικής Λύσης για τον Εύρο. Υπενθυμίζεται ο κ. Παπαδάκης απέστειλε επίκαιρη ερώτηση στον Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, τον κ. Κυριάκο Πιερακάκη, με θέμα την μοριοδότηση μαθητών τρίτης λυκείου για την εισαγωγή στη τριτοβάθμια εκπαίδευση του νομού Εύρου που επλήγει από την πυρκαγιά του Αυγούστου το 2023. Η κυρία Μακρύ διευκρίνησε ότι η σχετική υπουργική απόφαση αναμένεται να εκδοθεί προς τα τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, καθώς προηγείται μια διαδικασία και μια γραφειοκρατία και θα προβλέπει ό,τι ακριβώς αναφέρεται στο σχετικό νόμο. Ωστόσο, ο Υφυπουργός σημείωσε ανάμεσα σε άλλα πως θα πρέπει όμως να περάσουν την ΕΒΕ του τμήματος και να πιάσουν μόρια τουλάχιστον ίσα με 70% του αριθμού των μορίων που πέτυχε ο τελευταίος επιτυχών της κατηγορίας τους στη συγκεκριμένη σχολή. Η διαδικασία για τις Πανελλήνιες 2024 θα αφορά τις εξής περιοχές: Θεσσαλία, 5.289 υποψήφιοι ΓΕΛ, 1.650 υποψήφιοι ΕΠΑΛ, 24 εσπερινών ΓΕΛ, 183 εσπερινών ΕΠΑΛ,
Εύρος, 763 υποψήφιοι ΓΕΛ, 419 υποψήφιοι ΕΠΑΛ, 18 Εσπερινών ΓΕΛ, 24 Εσπερινών ΕΠΑΛ. Στον Εύρο, κυρία Υφυπουργέ, γνωρίζετε πολύ καλά ότι συντελέστηκε η μεγαλύτερη καταστροφική πυρκαγιά από την ιστορία της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Και δεν το λέω εγώ, το λέει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Κάηκαν πάνω από 1 εκατομμύριο στρέμματα, κάηκαν σπίτια, κάηκαν δάση, κάηκαν κτηνοτροφικές μονάδες, ζώα, αποθήκες, μελισσοκομικές μονάδες και μια φωτιά σε πολλές εστίες η οποία έκαιγε πάνω από 17 μέρες. Ξεκίνησε 19 Οκτώου και σταμάτησε λίγο πριν τον αγιασμό των σχολείων. Αυτό όπως αντιλαμβάνεστε, και αυτό είναι και η τηλεοπτική έκθεση του 13Β, είχε άμεσο αντίκτυπο στις τσέπες των γονέων και στην ψυχολογία των παιδιών, όπου διαταράχθηκε, όπως είναι αυτονόητο, η προετοιμασία τους για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Μάλιστα, έχει κριθεί και από το Συμβούλιο της Επικρατείας η 1289 του 2022 για τη συγκεκριμένη διάταξη. Αναφέρει ότι, όπως όμως περαιτέρω κρίθηκε σε εντελώς εξαιρετικές περιπτώσεις ευνίδιων γεγονότων, όπως είναι τα περιστατικά φυσικών καταστροφών, όταν αυτά λαμβάνουν χώρα στο πλαίσιο εξέλιξης της εξαστικής διαδικασίας για την πρόσβαση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση ή σε στενή χρονική συνάφεια με το πλαίσιο αυτό, με αποτέλεσμα η εκπαιδευτική διαδικασία και οι συνθήκες απόδοσης των υποψηφίων να διαταράσσονται σοβαρά, και αυτό δεν αντίκειται στις διατάξεις του Συντάγματος. Κρίθηκε δηλαδή η διάταξη και ο νόμος ότι είναι συνταγματικός. Άρα λοιπόν, το μόνο το οποίο περιμένουμε από εσάς είναι να εφαρμόσετε το νόμο και αυτά τα παιδιά να υπαχθούν στο νόμο αυτό, περιμένοντας τη δική σας υπουργική απόφαση. Άρα δεν διαφωνούμε στις προϋποθέσεις, διαφωνούμε όμως ειδικά στο αυτεπάγγελτα. Και κυρίως στο αυτό που είπατε, πήγατε και τα είδατε, βεβαίως, πήγα και τα είδα. Αλίμονο αν εξαρτιόταν η εφαρμογή ενός νόμου από το τι θα δει ένας υφυπουργός ή ενδεχομένως και ένας υπουργός. Υπάρχει μια διαδικασία η οποία διαφυλάσσει τον πολίτη. Γιατί μπορώ εγώ να τα δω και να τα δω καλά και να μην είναι. Μπορεί να τα δω άσχημα και επίσης να μην είναι, γιατί ενδεχομένως έχω προσωπικό πολιτικό συμφέρον. Άρα λοιπόν το νόμο εφαρμόζουμε και αυτό θα κάνουμε και τώρα. Και όσοι μας ακούνε ξέρουν πολύ καλά ότι το Υπουργείο ποτέ δεν αδίκησε μαθητές οι οποίοι είχαν αυτό το δικαίωμα σύμφωνα με τον νόμο. Απλώς για την ενημέρωσή σας, στη δική σας περιοχή, η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίθεσης Εύρου μας έχει στείλει τα εξής νούμερα, τα εξής στοιχεία αριθμητικά. 763 υποψήφοι ημερήσιων γενικών λυκείων, 419 ημερήσιων ΕΠΑΛ, 18 Εσπερινών Γενικών Λυκείων και 24 Εσπερινών ΕΠΑΛ. Και μέχρι στιγμή στη δική σας περιοχή, όπως είπα στον προηγούμενο συνάδελφο για την Καρδίτσα, μόνο ο Δήμος Σουφλίου έχει υποβάλει στην υπηρεσία του Υπουργείου μας έτοιμα για τον καθορισμό του ειδικού ποσοστού. Υπάρχει χρονικό περιθώριο. Όσο νωρίτερα τα κάνουν, φαντάζομαι τόσο επιμελέστερα και πιο άνετα θα είναι για εκείνους. Αποδεκτή έγινε από τον διοικητή της Δημόσιας Υπηρεσίας Απασχόλησης, τον κύριο Σπύρο Πρωτοψάλτη, η πρόταση του βουλευτή αυτού της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Δερμεντζόπουλου, να παραχωρηθεί η χρήση χώρου του κτηρίου της ΕΠΑΣ Μαθητείας στην νότια είσοδο της Νέας Ορεστιάδας για τις ανάγκες στέγασης του εξαγγελθέντος μουσικού γυμνασίου της πόλης. Ο βουλευτής Εύρου της Νέας Δημοκρατίας Χρήστος Δερμετζόπουλος με δημοσίευσή του περιέγραψε όλες τις συντονισμένες κινήσεις που έχουν γίνει για την ίδρυση του Μουσικού Γυμνασίου Ορεστιάδας. Από την αρχή της ηττίας μου το 2019 και σε συνεννόηση με τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Εύρου, έχουμε προχωρήσει μεθοδικά βήμα-βήμα σε όλες τις κινήσεις που απαιτούνται για την πραγματοποίηση της συγκεκριμένης πρωτοβουλίας, έχοντας φυσικά ως παράδειγμα το Μουσικό Γυμνάσιο Αλεξανδρούπολης. Κινήσεις που γίνονται πάντοτε σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας και υπό τις κατευθύνσεις που αυτό υποδεικνύει. Η πρόταση που είχε κατατεθεί να φιλοξενηθεί στο Πολιτιστικό Πολύκεντρο είχε κριθεί ως ακατάλληλη. Προκειμένου λοιπόν να μην χαθεί αυτή η ευκαιρία, συναντήθηκα με τον διοικητή της ΔΥΠΑ πρώην ΟΑΕΔ, Σπύρο Πρωτοψάλτη, και ζήτησα την παραχώρηση χρήσης χώρου του κτηρίου της ΕΠΑΣ Μαθητείας Ορεστιάδας, ιδιοκτησίας της ΔΥΠΑ. Πρόκειται για ένα αυτόνομο τριώροφο κτίριο που είχε κατασκευαστεί για οικοτροφείο, όμως ποτέ δεν έγινε η χρήση του. Η ακίνητη περιουσία της ΔΥΠΑ, που περιλαμβάνει και το συγκεκριμένο ακίνητο, έχει ενσωματωθεί σε χρηματοδοτούμενο πρόγραμμα
πρόγραμμα ανακαίνησης αναβάθμισης του Ταμείου Ανάκαμψης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον διοικητή της ΔΥΠΑ Σπύρο Πρωτοψάλτη, καθώς συμφώνησε στην πρόταση να παραχωρηθεί με την ολοκλήρωση των εργασιών ο συγκεκριμένος χώρος, ώστε να αποκτήσει ο Ρεστιαίος το δικό της μουσικό γυμνάσιο. Οι επόμενες κινήσεις μας αφορούν το Υπουργείο Παιδείας, όπου σε συνεννόηση με τη Δημοτική Αρχή θα πιέσουμε για την έγκριση παραχώρησης χώρου του συγκεκριμένου κτηρίου και την επίσπευση όλων των διαδικασιών ίδρυσης που απαιτούνται. Η αλήθεια είναι πως εδώ και πολλά χρόνια γίνεται με αυτή η προσπάθεια. Έχει και η Ορεστιάδα το δικό της μουσικό γυμνάσιο. Mm-hmm. Υπήρχαν προβλήματα, γραφειοκρατικά προβλήματα, θέματα στέγασης, καθώς είχε παραδείγματος χάρη προταθεί να γίνει το μουσικό γυμνάσιο στο πολιτιστικό πολύκεντρο. Mm-hmm. Αυτό είχε κριθεί ως ακατάλληλο. Γι' αυτό λοιπόν το τελευταίο διάστημα, σε συναντήσεις που είχαμε τον κύριο Πρωτοψάλτη, τον διοικητή της ΔΥΠΑ, αποφασίσαμε να παραχωρηθεί ένα μέρος του χώρου, του κτηρίου του, το οποίο είναι στην είσοδο της πόλης, να δοθεί στο μουσικό γυμνάσιο, αφού ολοκληρωθεί η ενεργειακή αναβάθμιση και η ανακαίνιση του συγκεκριμένου κτηρίου, καθώς όλα τα κίνητα της ΔΥΠΑ έχουν μπει στο πρόγραμμα του Ταμείου Ανάκαμψης. Και νομίζω ήρθε η σύμφωνη γνώμη και πλέον πρέπει, σε συνεργασία με το Δήμο, με τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και με το Υπουργείο, να προχωρήσουμε όλες τις απαραίτητες διαδικασίες. Μάλιστα. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο αυτό, κύριε Δερμετζόπουλε. Είναι πολύ σημαντικό, κύριε Χονδρόπουλε. Νομίζω ότι στα πρότυπα λοιπόν του Μουσικού Γυμνασίου Αλεξανδρούπολης, που όλοι γνωρίζουν το πόσο καλή δουλειά έχει γίνει, πόσο το έχει αγκαλιάσει η τοπική κοινωνία. Αυτό θέλω και πραγματικά το είχα στοχεύσει. Είναι ένα όραμα πολλών ανθρώπων, όχι μόνο δικό μου. Και νομίζω ότι θα βελτιώσει πολύ και την ποιότητα ζωής της περιοχής μας, που το έχει πραγματικά πολύ μεγάλη ανάγκη. Γνωστοποιήθηκε η απάντηση του Υπουργείου Υγείας σε ερώτηση του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Εύρου, του κ. Δημοσχάκη, με την οποία ανέδειξε την αναγκαιότητα ίδρυσης και λειτουργίας μονάδας βάσης ΕΚΑΒ στην Σαμοθράκη. Κοινοποιείται η απάντηση του Υπουργείου Υγείας στην κατευθύνσα γραπτή μου ερώτηση, με την οποία ανέδειξε εκ νέου την αναγκαιότητα ίδρυσης και λειτουργίας μονάδας βάσης ΕΚΑΒ στην ακριτική Σαμοθράκη. Όπως αναφέρεται σε αυτή, με την απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου ΕΚΑΒ, αποφασίστηκε η ίδρυση τομέα στην Σαμοθράκη. Η πλήρης επιχειρησιακή λειτουργία θα ενεργοποιηθεί μετά την ολοκλήρωση των προσλήψεων προσωπικού κλάδου ΔΕΕ πληρωμάτων ασθενοφόρων σε πλήρωση κενών οργανικών θέσεων και μετά την κάλυψη των κενών που υπάρχουν στους ήδη λειτουργούντες τομείς του ΕΚΑΒ. Πρόκειται για ένα αίτημα που εκδίκησα και ανέδειξα αταλάντευτα μέσω του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Η βάση ΕΚΑΒ θα μπορεί να συλλειτουργεί με το υφιστάμενο υπερσύγχρονο πλωτό ασθενοφόρου του τοπικού λιμενικού τμήματος, δημιουργώντας μια γέφυρα, διασφαλίζοντας γρήγορη και ασφαλή μετάβαση μεταφορά του περιστατικού στην καταλληλότερη δομή υγείας. Επίσης, με την εξασφάλιση χρηματοδότησης 800.000 ευρώ, ξεκινάει η ολοκλήρωση της κατασκευής του υλικοδρομίου Σαμοθράκης, εξασφαλίζοντας την εύρυθμη λειτουργία του, ώστε κατεπήγοντα περιστατικά για λόγους κατεπήγουσας ανάγκης θα μεταφέρονται ελικοπτερικά. Τους αγρότες που πριν από 2 μήνες απέκλεισαν συμβολικά και για μερικά μόλις λίγα λεπτά την εθνική οδό Κομωτινή Ξάνθη στο 3ο χιλιόμετρο, κάλεσε εισαγγελέας προκειμένου να δώσουν εξηγήσεις, όπως γνωστοποίησε ο πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου Κομωτινής, ο κύριος Μποντρότσος, μιλώντας στο ράδιο Χρόνος της Κομωτινής. Κληθήκαμε να δώσουμε έγγραφες ενημερώσεις στην εισαγγελία για την δράση που κάναμε μία μέρα που είχαμε πάει στο 3ο χιλιόμετρο Κομωτινής Ξάνθης, επειδή συμβολικά, έτσι όπως ισχυρίζεται η εισαγγελία, έγινε παρακόλληση συγκοινωνιών. Μέσα στις επόμενες μέρες θα δώσουμε τη συγκεκριμένη κατάθεση και θα δούμε μετά αν η υπόθεση πάει στο δικαστήριο ή αν πάει στο σιρτάρι που λέμε. Θα είναι δηλαδή μετά στο χέρι της εισαγγελίας. Mm-hmm. Τώρα το τι έγινε πραγματικά το γνωρίζετε και εσείς και ο κόσμος. Όλες μας οι κινήσεις ήταν τόσο όσο που λέμε, δηλαδή και για να περάσουμε το μήνυμα το δικό μας, mm-hmm. αλλά και για να μην ταλαιπωρήσουμε τους συμπολίτες μας. Εννοείται, είναι ελεύθεροι να μετακινηθούν και να πάνε όπου θέλουν. Δηλαδή τα δικά μας αιτήματα δεν μπορούν να είναι οι κινητοποιήσεις μας τέτοιες που να φέρουν σε δύσκολη θέση την υπόλοιπη κοινωνία. Εκτεταμένες ζημιές στις καλλιέργειες κερασιού στην περιοχή του Γιακά προκάλεσε η πρόσφατη έντονη βροχόπτωση. Εκεί βρέθηκε ο δήμαρχος Σιάσμου, ο κύριος Τζανέρι Μαμ, η αντιδήμαρχη, ο γεωπόνος του ΕΛΓΑ, αλλά και ο περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, για να δουν από κοντά το μέγεθος της ζημιάς. Δηλαδή και τα ποσοστά ζημιάς που πρώτη εκτίμηση που κάνουμε είναι υψηλά, αλλά ταυτόχρονα έχει πιάσει και μεγάλο αριθμό στρεμμάτων και δέντρων. Στην ευρύτερη περιοχή του νομού Ροδόπης καλλιεργούνται πάνω από 160.000 κερασόδεντρα. Από τις εκτιμήσεις και από τις προεκτιμήσεις και από τις επισημάνσεις ζημιών διαπιστώνουμε ότι πράγματι το φαινόμενο είναι ανήσυχο. Εκείνο το οποίο εμείς κάνουμε ως υπηρεσία, δράσαμε άμεσα, επισκεφθήκαμε και θα επισκεφτόμαστε και σήμερα και αύριο και κάθε μέρα την περιοχή.
αυτό που λέμε είναι όλοι οι αγρότες συντονισμένα, όλοι οι κρατικοί μηχανισμοί, οι φορείς εδώ πέρα να συνεργαστούμε πραγματικά να καταγραφεί η ζημιά, γιατί η απώλεια είναι μεγάλη, περίπου πάνω από 90% από ό,τι βλέπουμε και από ό,τι ενημερωνόμαστε εδώ πέρα είναι η ζημιά. Φέτος δηλαδή θα χαθεί όλη χρονιά στο κεράσι, μια δυναμική παραγωγή που εντάξει μπορεί να μας λείπει, αλλά από την άλλη πλευρά πρέπει να ενισχύσουμε και να ενδυναμώσουμε την αγροτική παραγωγή. Εμείς ως Δήμος από την πρώτη στιγμή, από προχτές το βράδυ επισκέφτηκα το χωριό, χτες ήρθαμε με τον επόπτη του ΕΛΓΑ και ενημερώσαμε απευθείας τους αρμόδιους φορείς, τον κύριο Περιφερειάρχη, τον Αντιπεριφερειάρχη και το ΕΛΓΑ. Ο προϊστάμενος του ΕΛΓΑ ανταποκρίθηκε, όπως είπε και ο κύριος Περιφερειάρχης. Από σήμερα έχει ανοίξει η πλατφόρμα και εμείς ως Δήμος, οι υπηρεσιακοί παράγοντες, οι τοπικοί εδώ και οι αιρετοί, όλοι είμαστε στη διάθεση της περιοχής. Θα βοηθήσουμε και στο προγραμματισμό για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι μέσω των υπολογιστών ή ό,τι μέσα έχουμε ως Δήμος, θα βοηθήσουμε για να μπορέσουν να κάνουν τις αιτήσεις ηλεκτρονικά για να μπορέσουν να αποζημιωθούν γρήγορα. Το φαινόμενο της εκτεταμένης χρήσης δηλητηριασμένων δολωμάτων βάσει των στοιχείων των καταγεγραμμένων περιστατικών επαναφέρει στο προσκήνιο η Εταιρεία Προστασίας Βιοποικιλότητας Θράκης. 47 ζώα άγρια πανίδα εντοπίστηκαν πρόσφατα νεκρά στον Εύρο από δηλητηριασμένα δολώματα. Δεδομένου τα ζώα εντοπίστηκαν σε απόσταση μόλις λίγων χιλιόμετρων από το Εθνικό Πάρκο Δαδιάς Λευκή Μισουφλίου και τη ζώνη ειδικής προστασίας του δικτύου Natura 2000. Η Εταιρεία Προστασίας Βιοποικιλότητας Θράκης τονίζει τον κίνδυνο που ελοχεύει και για τα προστατευόμενα είδη της περιοχής. Όπως αναφέρεται σε σχετική με τη μαζική θανάτωση των ζώων, ανακοίνωση τα δηλητηριασμένα ζώα εντοπίστηκαν μετά από πρωτοφανή κινητοποίηση μια περιοχή έκτασης περίπου 5 χιλιόμετρων τριών ειδικών μονάδων ανίχνευσης δηλητηριασμένων δολωμάτων, μία της Εταιρείας Προστασίας Βιοποικιλότητας Θράκης και του ΦΠΚΑ και με τη συνδρομή του Δασαρχείου Αλεξανδρούπολης, της Μονάδας Διαχείρισης Εθνικών Πάρκων Δέλτα Εύρου και Δαδιάς και της Αντιδημαρχίας Φερών. Τα περισσότερα ζώα που βρέθηκαν ήταν σε προχωρημένη σύψη, γεγονός που όπως σημειώνεται υποδεικνύει ότι παρέμειναν για μεγάλο χρονικό διάστημα στην περιοχή και συνέχιζαν να αποτελούν εστία δηλητηρίασης για επόμενα ζώα. Το συγκεκριμένο περιστατικό συνέβη σε κοντινή απόσταση με το περιστατικό θανάτωσης δύο χρυσαετών, ενός καλαμόκυρκου και ενός τσακαλιού λίγες ημέρες πριν τα Χριστούγεννα. Γεγονός μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι χρονικά η παράνομη χρήση δολωμάτων σε αυτήν την περιοχή μάλλον συνέπεσε. Από τα παραπάνω περιστατικά, το μεν εντοπίστηκε λόγω πομπού που έφερε ο ένας χρυσαετός, ενώ το άλλο δεν εντοπίστηκε και εξελίχθηκε σε μαζική δηλητηρίαση, εξηγεί η Εταιρεία Προστασίας Βιοποικιλότητας. Σημειώνεται πως τη διερεύνηση του περιστατικού της μαζικής δηλητηρίασης ανέλαβε το αρμόδιο Δασαρχείο Αλεξανδρούπολης, το οποίο διενεργεί την ποινική προανάκριση σε συνεργασία με την αρμόδια Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής Εύρου, που απέστειλε δείγματα για τοξικολογικές αναλύσεις σύμφωνα με τις προβλεπόμενες από τον νόμο διαδικασίες. Με ανάρτησή του, ο Χριστόδουλος Μεντίζης, το μέλος του Συλλόγου Εργαζομένων στο Νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης και Περιφερειακός Σύμβουλος Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, αναφέρεται στο PET scan του Νοσοκομείου της Αλεξανδρούπολης και στη λειτουργία του, που ουσιαστικά δεν πραγματοποιείται, δεν γίνεται εξαιτίας της έλλειψης προσωπικού. Αναλυτικά, ο κύριος Μεντίζης γράφει 38 παράδειγμα οργάνωσης και αποδοτικότητας στο PET scan του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου της Αλεξανδρούπολης. Μία επένδυση πλέον του 1 εκατομμυρίου από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος με αρμοδιότητα από την πλευρά του νοσοκομείου να επανδρώσει με επιστημονικό και λοιπό προσωπικό το PET scan μέχρι την έναρξη της λειτουργίας του. Τι συμβαίνει σήμερα? Μετά από ένα περίπου χρόνο λειτουργίας, το PET scan για διάγνωση καρκίνων λοιπόν λειτουργεί 2 ημέρες την εβδομάδα με ένα γιατρό και άλλη μία εκπαιδευόμενη. Από σήμερα μέχρι και τις 20 Μαΐου θα λειτουργήσει για 3 ημέρες και μόνο. Η λίστα και στο PET scan προσαυξάνεται και οι ασθενείς θα πρέπει να κλείσουν ραντεβού στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη με ανάλογη επιβάρηση οικονομική και ψυχολογική. Μιλάμε κατά βάση για καρκινοπαθείς. Είμαστε άμυροι ευθυνών. Μπορούμε όμως να πραγματοποιούμε ένα μόλις μήνα μετά την ψήφιση σχετικού νομοσχεδίου απογευματινά χειρουργία και μάλιστα τα πρωινά του Σαββατοκύριακου. Δημόσια υγεία σε αποσύνθεση. Κουράγιο, Έλληνα πολίτη, που πλήρωνες τόσα χρόνια και θα πρέπει να υποκληθείς, να ταλαιπωρηθείς και να ξαναπληρώσεις με την ελπίδα να βρεις την υγειά σου. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Α τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.